Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του Airsoft Reviews HD. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα σοβαρό θέμα που αντιμετωπίζουν πάρα πολλοί παίκτες με τα ηλεκτροκίνητα αεροβόλα και αφορά το μπλοκάρισμα της σκανδάλης. Γι' αυτό το λόγο έχω εδώ πέρα ένα σήμα CM045A με το συγκεκριμένο πρόβλημα και είναι μια καλή ευκαιρία για να σας δείξω τι μπορεί να κάνει ένας χειριστής προκειμένου να επισκευάσει αυτό το θέμα της σκανδάλης. Εάν θέλετε να δείτε review για το συγκεκριμένο αεροβόλο, δείτε το link που έχω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Αυτό λοιπόν είναι το αεροβόλο πάνω στο οποίο θα κάνουμε το τεχνικό μας βίντεο. Είναι όπως πούμε ένα σήμα 045 μοντέλο, είναι ουσιαστικά ένα ΑΚ, το οποίο όπως θα σας δείξω σε λίγο έχει ένα σημαντικό πρόβλημα με τη σκανδάλη. Η σκανδάλη όπως θα δείτε παρακάτω δεν δουλεύει καλά, καθώς όταν το γυρίσουμε στο αυτόματο κλωτσάει με ένα χαρακτηριστικό ήχο και δεν πατιέται η σκανδάλη, δεν λειτουργεί το αεροβόλο. Ενώ στην βολή-καταβολή λειτουργεί κανονικά. Πάμε να κάνουμε μια επίδειξη του προβλήματος για να καταλάβετε τι συμβαίνει με αυτό το αεροβόλο. Θα ξεκινήσω βάζοντας την μπαταρία στο αεροβόλο προκειμένου να δούμε ποιο είναι το πρόβλημα που παρουσιάζεται κατά τη διάρκεια της λειτουργίας. Στο συγκεκριμένο αεροβόλο η μπαταρία πηγαίνει στο upper receiver, το οποίο πατώντας ένα κουμπάκι στο πίσω μέρος ανοίγει. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα έχει την καλωδίωση και ο χώρος είναι αρκετά περιορισμένος, οπότε οι καταλληλότερες μπαταρίες είναι οι μπαταρίες τύπου stick. Η συγκεκριμένη είναι μια μπαταρία 8,4V 1600 mAh. Θα συνδέσω την καλωδίωση με την μπαταρία. Να πούμε ότι πριν κάνω αυτή την πράξη έχω προηγουμένως δει ότι το αεροβόλο δεν έχει καμία μπίλια μέσα στην θαλάμη του hop-up, ούτε γεμιστήρα φυσικά πάνω. Καλό είναι όταν δοκιμάζετε αεροβόλα μέσα σε εσωτερικό χώρο να είστε σίγουροι ότι έχει αφαιρεθεί γεμιστήρα και ότι δεν υπάρχει μπίλια μέσα στο hop-up. Γι' αυτό το λόγο έχω ένα κουτί γεμάτο με χαρτί και άλλα παλιά κυβότια μέσα στο οποίο ρίχνω προκειμένου να αφαιρεθεί και η τελευταία μπίλια. Πάμε λοιπόν να δούμε το πρόβλημα που παρουσιάζεται σε αυτό το συγκεκριμένο αεροβόλο και σε πολλά αεροβόλα τα οποία έχουν το ίδιο θέμα. Θα το γυρίσω λίγο από την άλλη πλευρά. Ο χειριστής του αεροβόλου που είναι από την ομάδα μου είπε ότι η βολή-καταβολή δουλεύει κανονικά. Πάμε να δούμε. Ωραία. Ενώ στην ρηπή η σκανδάλη μπλοκάρει. Και όσο και αν πιέσουμε είναι σαν να είναι στο safe. Αν πάμε στο safe και επιστρέψουμε στο auto, ρίχνει 2-3 βολές και ξαναμπλοκάρει. Ενώ στο semi λειτουργεί κανονικά. Να πούμε ότι για να μπορέσουμε να λύσουμε αυτό το θέμα θα χρειαστεί να λύσουμε όλο το αεροβόλο και το gearbox, οπότε προφανώς χρειάζονται κάποιες βασικές τεχνικές γνώσεις και αν δεν είστε σίγουροι για αυτό που πρόκειται να κάνετε, καλύτερα να απευθυνθείτε σε έναν που γνωρίζει πώς να λύνει αεροβόλα για να μην κάνετε κάποια ζημιά. Παρ' όλα αυτά θα σας δείξω εγώ τι πρέπει να κάνετε και ελπίζω να έχετε αρκετή τόλμη και θάρρος να το κάνετε και μόνοι σας, γιατί δεν είναι και τόσο δύσκολο. Πριν ξεκινήσουμε την εργασία να αναφέρουμε ότι θα χρειαστούμε τα εξής εργαλεία. Ένα σετ Allen κλειδιά, μία κασετίνα με beads που χρησιμοποιώ εγώ, καθώς έχει όλα τα απαραίτητα εξαρτήματα εσωτερικά και κατσαβίδια μεγάλα και μικρά τύπου Philips, σταυρούς ή ίσια. Θα χρειαστούμε και πιο μικρά κατσαβίδια σε περίπτωση που δεν έχετε ένα set με beads, καθώς έχουμε και κάποιες βίδες που είναι πολύ μικρές. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την αποσυναρμολόγηση. Πριν ξεκινήσουμε την αποσυναρμολόγηση για οποιοδήποτε αεροβόλο, ηλεκτροκίνητο ή αερίου, βεβαιωθείτε στα αερίου ότι έχετε αφαιρέσει τη γεμιστήρα, ενώ στα ηλεκτροκίνητα βεβαιωθείτε ότι έχετε αφαιρέσει την μπαταρία, όπως βλέπετε εδώ, και την γεμιστήρα. Ξεκινάμε λοιπόν να λύσουμε το CM045, το μοντέλο Α όπως δεν αναφέραμε πριν, και το πρώτο κομμάτι που λύνω στα ΑΚ είναι πάντα η πιστολοειδής λαβή. Για την πιστολοειδή λαβή θα χρειαστείτε ένα κατσαβίδι τύπου Philips σταυρό, καθώς υπάρχει μία βίδα στο κάτω μέρος, την οποία και θα ξεβιδώσουμε. Αφού αφαιρεθεί τελείως η βίδα, απλά ανασηκώνουμε την πιστολοειδή λαβή και αποκαλύπτεται στο
εσωτερικό του το μοτέρ πάνω στο ειδικό κλουβί που έχει. Θα ανοίξω τώρα το upper receiver πάλι, το χώρο της μπαταρίας, και θα δούμε εσωτερικά ότι υπάρχει ο μηχανισμός του bolt cover. Για να αφαιρέσουμε το μηχανισμό του bolt cover, ξεκινάμε από αυτό το σημείο, όπου πάμε προς τα πίσω και σηκώνουμε πλάγια δεξιά ή αριστερά για να βγει από τη ράγα του, και αφαιρούμε το ελαττήριο του bolt cover. Σε αυτό το σημείο πίσω, πλάγια και έξω. Τώρα, για να μπορέσει να βγει το gearbox, πρέπει να αφαιρέσουμε όλο το εμπρόστιο τμήμα του αεροβόλου για να βγει ο μηχανισμός του hop-up, ο οποίος βιδώνει πάνω στο gearbox. Έχω κάνει κοντινό για να δείτε σε αυτό το σημείο ότι υπάρχουν δύο βίδες, μέσα στο οποίο μπαίνει μέσα το nozzle και δεν μπορεί να αφήσει το gearbox να σηκωθεί για να βγει μέσα από το σώμα. Οπότε πρέπει να αφαιρέσουμε το εμπρόστιο μέρος για να φύγει το hop-up και να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε το gearbox. Για να αφαιρέσουμε το εμπρόστιο μέρος πρέπει να αφαιρέσουμε αυτόν εδώ τον πύρο. Χρησιμοποιήστε ένα κατσαβίδι και ένα πλαστικό σφυράκι ή ουσιαστικά ένα εργαλείο που είναι για την αφαίρεση των πύρων. Πάμε λοιπόν να τον αφαιρέσουμε. Έχω αφαιρέσει τον πύρο, βγήκε αρκετά εύκολα, και τώρα απλά σπρώχνοντας προς το εμπρός αφαιρούμε όλο το εμπρόστιο κομμάτι του αεροβόλου. Τα πράγματα γίνονται πιο εύκολα στη διαχείριση, καθώς το μεγαλύτερο τμήμα του όπλου έχει αφαιρεθεί. Όπως βλέπετε, μπορεί να κινηθεί και το hop-up μπροστά για να απελευθερώσει το nozzle και μπορεί να προχωρήσουμε ακόμα πιο εύκολα τώρα. Στο επόμενο βήμα θα αφαιρέσω αυτές τις δύο βίδες που συγκρατούν το hop-up πάνω σε ένα πλαστικό κύβο για να είναι σταθερά μέσα στο σώμα. Αφαιρούμε αυτές τις δύο βίδες με ένα Phillips κατσαβιδάκι για να αφαιρέσουμε την κάνη μαζί με το hop-up. Είναι αρκετά πολύπλοκο το λύσιμο του ΑΚ, δυστυχώς, και είναι και ένας από τους παράγοντες που με έκανε να αντιπαθήσω τα ΑΚ, που έτσι κι αλλιώς δεν τα συμπαθούσα και πάρα πολύ σε σχέση με τα Mi 4. Θα κάνουμε σύντομα και ένα βιντεάκι με την λύση και την αρμολόγηση ενός Mi 4. Πάμε λοιπόν, αφού έχουμε αφαιρέσει τις βίδες, να αφαιρέσουμε την κάνη πάνω από το σώμα. Αφού έχω αφαιρέσει τις βίδες, ανασηκώνω προς τα πάνω και αφαιρώ την κάνη μαζί με το hop-up και τα αφήνω στην άκρη. Επόμενο βήμα, το bolt cover, το οποίο αν το τραβήξω προς τα πίσω βλέπουμε ότι απελευθερώνεται και μπορεί να αφαιρεθεί και αυτό. Έχουμε προχωρήσει αρκετά, το μόνο που έχει μείνει τώρα είναι να βγάλουμε και την επιλογή βολής. Ο επιλογής βολής απλά ξεβιδώνει με μία βίδα που κρατάει τον διακόπτη. Σε κάποια άλλα αεροβόλα έχουν ένα κάλυμα εδώ πέρα σε αυτό το σημείο και από κάτω κρύβουν μία βίδα σταυρό ή άλεν. Βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλά εξαρτήματα. Προσέχουμε πάρα πολύ για αυτούς που δεν ξέρουν ή δεν έχουν πολύ εμπιστοσύνη. Μπορεί να έχουν ένα κουτάκι και να τα τοποθετούν. Να βγάζετε φωτογραφίες πριν λύσετε κάτι προκειμένου να έχετε το οδηγό για να το ξαναδέσετε. Έχει αφαιρεθεί και ο διακόπτης και πλησιάζουμε αρκετά προς το λύσιμο του αεροβόλου. Συνεχίζουμε την επιλογή βολής. Αφαιρούμε αυτό το κυλινδράκι και απλά σπρώχνουμε το gearbox προς τα πάνω σιγά σιγά. Προσέχουμε πολύ να μην κάνουμε ζημιές. Τα βήματά μας πρέπει να είναι σιγανά, να μην μας πέσουν εξαρτήματα. Θα χρειαστεί να ασκήσουμε λίγη παραπάνω δύναμη και να κάνουμε λίγο μπρος πίσω το gearbox. Σε αυτό το σημείο λίγο κολλάει η κατάσταση, γιατί είναι όλα σφιχτά, είναι αυτό το εξάρτημα σε αυτό το σημείο που είναι ουσιαστικά οι επιλογές βολής ανάμεσα σε semi και auto. Έχουμε αφαιρέσει με επιτυχία το gearbox από το σώμα του αεροβόλου. Μέχρι στιγμής έχουμε πάρει το gearbox στα χέρια και δεν έχουμε ανοίξει καθόλου το συγκεκριμένο gearbox για να δούμε τι φταίει στον μηχανισμό της καβάλης, αλλά και να δούμε και γενικά το gearbox εσωτερικά. Θα ξεκινήσουμε τώρα λοιπόν το λύσιμο. Έχουν πέσει και ο επιλογέας
της βολής, όπως βλέπετε. Καλό να τα συγκρατήσουμε στην άκρη αυτά. Υπάρχουν κάποια εξαρτήματα τα οποία είναι εξωτερικά και πρέπει να αφαιρεθούν. Και ξεκινάμε κυρίως πάντα από το μοτέρ στα version 3 αεροβόλα, προκειμένου να απελευθερώσουμε ουσιαστικά και το άνοιγμα του gearbox shell αργότερα. Για να αφαιρέσουμε το μοτέρ, φυσικά αφαιρούμε πρώτα τα καλώδια με προσοχή. Εάν είναι πάρα πολύ σφιχτά, όπως είναι αυτή η περίπτωση, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ένα κατσαβιδάκι για να τραβήξετε απαλά τα δοντάκια. Προσέχουμε να μην σπάσουμε τα δοντάκια του μοτέρ, γιατί τότε τα μοτέρ θα είναι παντελώς άχρηστα. Δεύτερο βήμα είναι η αφαίρεση των δύο βιδών που κρατάνε τον κλωβό του μοτέρ με το gearbox. Θα ξαναχρησιμοποιήσω για άλλη μια φορά το Phillips κατσαβίδι, σταυρός. Βλέπω ότι υπάρχει ένα χρώμα πάνω στις βίδες. Αυτό είναι ουσιαστικά μια κόλλα που χρησιμοποιούν στο εργοστάσιο προκειμένου οι βίδες να μην ξεβιδώνται σιγά σιγά από τους κραδασμούς. Να είστε έτοιμοι να λερωθείτε, γιατί τα gearbox, και ειδικά αυτό που έχω πιάσει στα χέρια μου, όπως θα δείτε και στο φόντο που το έχει λερώσει στο χαρτί κάτω που έχω, έχει πάρα πολύ γράσο εξωτερικά και λεκέδες, ειδικά μετά από κάποια χρήση. Αφαιρώ και τη δεύτερη βίδα του μοτέρ, η οποία αντιστέκεται αρκετά. Και απλά τραβάω το μοτέρ προς τα έξω. Έχουμε αφαιρέσει τον κλωβό του μοτέρ μαζί με το μοτέρ, το αφήνω και αυτό στην άκρη, δεν είναι της παρούσης. Το μόνο που μένει τώρα να αφαιρέσουμε πριν αρχίσουμε να ξεβιδώνουμε τις βίδες από το gearbox shell είναι το fire selector, το εσωτερικό, το εξάρτημα το οποίο ρυθμίζει, μεταφέρει ουσιαστικά την ρύθμιση από εξωτερική σε εσωτερική, όπως βλέπετε εδώ. Και θα μιλήσουμε για αυτό το σημείο εδώ πέρα που δημιουργείται το πρόβλημα στο semi και στο auto. Επίσης πρέπει να αφαιρεθεί και το κομμάτι αυτό της ράγας στο επάνω μέρος, το οποίο συγκρατεί μαζί, πιάνει ουσιαστικά το gearbox shell. Πάμε λοιπόν να αφαιρέσουμε πρώτα αυτό εδώ το εξάρτημα. Πάλι με Phillips κατσαβίδι σταυρό. Να αφαιρούμε πλήρως τη βίδα. Και μετά έχω ήδη έτοιμο ένα λεπτό κατσαβιδάκι από την κασετίνα μου. Σπρώχνω λίγο προς τα πάνω. Αποτελείται από δύο τμήματα. Το ένα τμήμα είναι αυτό εδώ. Και το άλλο τμήμα είναι το εξάρτημα που βγαίνει μέχρι την άλλη πλευρά. Αυτό εδώ. Το έχουμε αφαιρέσει και αυτό, το αφήνω και αυτό στην άκρη. Και πάμε στο τελικό στάδιο που είναι η αφαίρεση της ράγας. Η οποία, όπως βλέπουμε, έχει και μία βάση για να συγκρατεί και το καλώδιο. Να αφαίρεση της ράγας θα χρησιμοποιήσω ένα δυνατό ίσιο κατσαβίδι. Θα το βάλω στο επάνω μέρος. Ανασηκώνουμε λίγο εδώ που υπάρχει μια ασφάλεια και σπρώχνουμε προς τα μπροστά. Μόλις περάσει την ασφάλεια ουσιαστικά, αυτό απελευθερώνεται και κινείται προς τα μπροστά με προσοχή για να μην χαλάσω το καλώδιο. Έχουμε αφαιρέσει και την ράγα που συγκρατεί. Υπάρχει και ένα κάλυμα στην σκανδάλη, το οποίο καλύπτει το γρανάζι, καθώς υπάρχει κενό σε αυτό το σημείο. Πάλι με ένα κατσαβιδάκι, αν έχετε λεπτό χέρι, εγώ δυστυχώς δεν έχω. Το αφαιρούμε και αυτό, βλέπουμε ότι φαίνεται ένα κομμάτι του γραναζιού. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να ξεβιδώσουμε τις βασικές βίδες που έχουν απομείνει και να ανοίξουμε το αεροβόλο. Όπως βλέπετε έχω γίνει αρκετά χάλια. Ξεκινάμε με την εμπρόστια βίδα. Συνεχίζουμε με την δεύτερη. Προχωράμε στην τέταρτη βίδα και πιθανότατα την τελευταία που τη βλέπω. Τελειώσαμε και με την τέταρτη βίδα. Έχουμε αφαιρέσει, από όσο βλέπω, όλες τις βίδες και είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε τώρα το gearbox. Τα gearbox, να ξέρετε, θα τα ανοίγετε με τον εξής τρόπο. Θα πάρετε ένα κατσαβίδι
και θα το τοποθετήσετε στην τρύπα την οποία δεν έχει. Κάτι ιδιαίτερα ενδιαφέρον. Όλα τα gearbox που έχω ανοίξει έχουν τρύπα, το συγκεκριμένο δεν έχει για να συγκρατήσουμε το ελαττήριο, γι' αυτό θα ανασηκώσω λίγο και θα προσπαθήσω σιγά σιγά να βάλω το κατσαβίδι μέσα. Έχω ανασηκώσει λοιπόν λίγο το gearbox σε αυτό το σημείο προκειμένου να μπορέσω να βάλω το κατσαβίδι για να κρατήσω τον οδηγό του ελαττηρίου και να μην πεταχτεί το ελαττήριο. Εδώ μέσα υπάρχει ένα συμπιεσμένο ελαττήριο το οποίο δεν θέλουμε να εκτοξευτεί. Είναι κάτι που το έπαθα με το πρώτο αεροβόλο που είχα ανοίξει πριν περίπου 7 χρόνια. Έχω βάλει τώρα και έχω κρατήσει τον οδηγό ελαττηρίου, οπότε σηκώνω σιγά σιγά το κέλυφο, σηκώνω και το ελαττήριο και με το κατσαβίδι το αφαιρώ, το εκτονώνω για να μην εκτοξευτούν τα πάντα. Έχουμε τελειώσει. Θα ανασηκώσω όλο το gearbox shell, το επάνω μέρος, το οποίο φαίνεται να ήταν κάπως κολλημένο. Βλέπουμε το γράσο που έχει εργοστασιακά το αεροβόλο για να μπορέσουμε να αφαιρέσουμε όλη την τάση που παρατηρείται αυτή τη στιγμή στο αεροβόλο. Έχει μείνει και το bit από το κατσαβίδι μου πάνω στον οδηγό. Αφαιρώ το ελαττήριο του tappet plate, απλά να σηκώνω και το έχω αφαιρέσει. Και αφαιρώ όλη την μονάδα του tappet plate, του κυλίνδρου, του πιστονιού, της κυλοϊδροκεφαλής, του nozzle, του ελαττηρίου και του οδηγού. Είναι το επάνω gearbox όπως το λέω εγώ. Και στο κάτω μέρος βλέπουμε τα γρανάζια, τον διακόπτη όπως θα δείτε σε προηγούμενο επεισόδιο που συζητήσαμε, τη σκανδάλη και κάποια ακόμα εξαρτηματάκια. Πάμε να αφαιρέσουμε και τα γρανάζια, το anti-reversal, πολύ σημαντικό εξάρτημα. Αυτό το εξάρτημα δεν επιτρέπει σε περίπτωση που συνδέσουμε τους πόλους ανάποδα στο μοτέρ να γυρίσουν όλα ανάποδα για να τα σπάσεις όλα τα εξάρτηματά σου μέσα. Το sector gear, το γρανάζι που δέχεται την περισσότερη πίεση, και βλέπουμε κάτω είναι το δεύτερο γρανάζι. Και επίσης εδώ πέρα έχουμε ένα άλλο εξάρτημα, το οποίο είναι και όλο το πρόβλημα το οποίο δημιουργείται είναι από εδώ πέρα στο semi. Είναι το cut off. Είναι το εξάρτημα το οποίο ουσιαστικά τραβάει πίσω τον διακόπτη, το δοντάκι, όταν εμείς επιλέγουμε το βολή κατά βολή. Το cut off συνδέεται με το sector gear. Στο πίσω μέρος που βλέπετε υπάρχει ένα δοντάκι. Μισό λεπτό να το φέρω κόντινο για να το δείτε. Το οποίο δοντάκι αυτό σπρώχνει ουσιαστικά το cut-off προκειμένου να τραβήξει πίσω το δοντάκι από το διακόπτη. Πάμε λοιπόν να το λύσουμε τελείως. Δώστε μου λίγο χρόνο να το καθαρίσω εσωτερικά από τα πάρα πολλά γράσα που έχει. Είναι γεμάτο γράσο όπως βλέπετε. Και επιστρέφουμε για να μιλήσουμε για το cut-off και τι μπορούμε να κάνουμε.